καλώς ήρθατε στο κανάλι ο Linuxas, ένα κανάλι στο οποίο θα ασχολούμαστε με Linux και διάφορες εφαρμογές που μπορούμε να εγκαταστήσουμε και διάφορα tutorials πάνω σε self-hosted πλατφόρμες. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το ZSH. Είναι ουσιαστικά ένα shell που είναι πολύ παρόμοιο με το Bash. Τα σκριπτάκια παραμένουν τα ίδια, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να βάλουμε κάποια plugins τα οποία είναι πολύ βοηθητικά. Το Linux αυτό έχει Arch Linux Endeavour και η διαδικασία ουσιαστικά για να το εγκαταστήσουμε είναι αρχικά να γράψουμε από το Package Manager να εγκαταστήσει το ZSH. Ωραία. Προχωράει η εγκατάσταση. Τα yes και έχουμε και λέμε πάμε μετά να κάνουμε default το ZSH, το οποίο πώς το κάνουμε? Χρησιμοποιούμε αυτήν εδώ την εντολή, μας ζητάει τον κωδικό μας και τώρα αν κλείσουμε και ξανανοίξουμε το shell έχουμε το ZSH. Όπως βλέπετε είναι πολύ βασικό για αρχή. Θα χρειαστεί για να χρησιμοποιήσουμε όλες τις δυνατότητες να καταστήσουμε τον plugin manager που είναι το Oh My ZSH. Η εγκατάστασή του είναι αρκετά εύκολη. Θα σας δείξω ακριβώς τώρα πώς το εγκαταστούμε. Ουσιαστικά χρησιμοποιούμε αυτήν εδώ την εντολή. Συνδέεται, κατεβάζει το MyZSH. Ωραία, θέλουμε να αλλάξουμε το default shell, το έχουμε κάνει ήδη. Ωραία, και τώρα έχουμε το MyZSH. Πάλι βλέπετε είναι πολύ βασικό. Θα εγκαταστήσουμε λοιπόν το θέμα. Εγώ το προτιμώ κυρίως, είναι το P10K. Είναι ένα πολύ ωραίο θέμα, το οποίο για να το εγκαταστήσουμε θα χρειαστεί να κατεβάσουμε ένα font για να δουλεύει πλήρως σωστά, το οποίο το δίνουν στο GitHub στη σελίδα τους. Είναι εδώ πέρα. Είναι αυτά εδώ τα 4. Θα πρέπει για να τα εγκαταστήσουμε να τα μεταφέρουμε στον φάκελο στα Linux που χρησιμοποιείται για τα fonts. Να δούμε εδώ πέρα, ωραία, τα έχουμε όλα, οπότε θα πατήσουμε ένα move όλα και θα πάμε στο user share fonts και εδώ πέρα έχει ένα φάκελο που λέγεται ttf, οπότε τα μεταφέρουμε όλα εκεί πέρα και τώρα τα έχουμε εγκαταστήσει. Λοιπόν, μετά πώς εγκαταστήσουμε το Power Level 10K, μας δείχνει εδώ πέρα στο GitHub. Ο τρόπος που το κάνουμε πολύ εύκολος, επιλέγουμε το Oh My ZSH και πατάμε απλώς copy αυτό εδώ πέρα. Θα χρειάζεται να έχουμε την εφαρμογή Git εγκαταστημένη. Ωραία, και έχει εγκατασταθεί. Για να το ενεργοποιήσουμε θα πάμε στον αρχικό φάκελο στο Home και θα κάνουμε edit το ZSHRC. Άμα δείτε εδώ πέρα λέει ZSH Theme. Εδώ πέρα θα το αλλάξουμε.
Ctrl Omicron, Ctrl X αν χρησιμοποιούμε Nano, αλλιώς αν χρησιμοποιούμε Vim είναι Escape πάνω κάτω τελεία WQ. Ωραία, μόλις το έχουμε εγκαταστήσει θα πρέπει για να το κάνουμε configure να γράψουμε, μισό λεπτό, να το ξανανοίξουμε, εδώ είναι το βασικό setup. Πατάμε yes, αν φαίνονται όλα σωστά. Ωραία, φαίνεται σωστό. Ωραία, και εδώ διαλέγουμε πώς θέλουμε να φαίνεται. Εμένα προσωπικά μου αρέσει το τέταρτο, οπότε θα προχωρήσω εκεί πέρα. Ναι, δεξιά, 24 hour, one line, θέλω να είναι compact. Ωραία. Yes, θέλουμε να το αποθηκεύσει. Οπότε τώρα βγαίνουμε, ξανανοίγουμε και το έχουμε. Πάμε να εγκαταστήσουμε και δύο plugins που είναι πάρα πολύ σημαντικά, το οποίο είναι το ZSH Auto Suggestions και ZSH Syntax Highlighting. Τα δύο plugins τα θεωρώ απαραίτητα. Υπάρχουν διάφορα άλλα που μπορείτε να δοκιμάσετε. Πάλι η εγκατάσταση είναι πανεύκολη. Πάμε, επιλέγουμε το My ZSH, κάνουμε ένα git clone. Ας κάνουμε και το άλλο ταυτόχρονα και μετά να πάμε στο μισό λεπτό. My ZSH, να το. Και μετά θα τα αλλάξουμε στο configuration file. Ωραία. Πάμε. ZSHRC. Θα βρούμε το σημείο που λέει plugins. Plugins εδώ πέρα. Και βάζουμε ZSH Syntax Highlighting. ZSH νομίζω ότι suggestions και το, ναι. Ctrl Omicron, Ctrl X. Το κλείνουμε, το ξανανοίγουμε. Και όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, μας βγάζει και χρωματιστά τις εντολές. Άμα γράψω λάθος το sudo, το βγάζει κόκκινο επειδή δεν υπάρχει αυτή η εντολή. Και επίσης μας βγάζει και προτινόμενες εντολές με βάση αυτά που έχουμε χρησιμοποιήσει παλιότερα. Αυτό ήταν ένα πολύ γρήγορο αρχικό βίντεο για το ZSH. Προσωπικά το προτείνω γιατί κάνει τη δουλειά πολύ πιο γρήγορη και πολύ πιο ευχάριστη θα έλεγα, γιατί δεν είναι μονόχρωμο, υπάρχει αντίθεση στα χρώματα, καταλαβαίνεις αν έχεις κάνει λάθος μια εντολή και διάφορα άλλα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Δεν υπόσχομαι ότι θα γίνονται τακτικά βίντεο σε αυτό το κανάλι. Είναι ξεκάθαρα για να τα θυμάμαι και εγώ κάποιοι οδηγοί. Οπότε αν σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά.